Και εγώ πάω στην κουζίνα που με περιμένει η Έστερ Σαρφάτη να φτιάξουμε πίτσα τάρτα. Άντε, έλα. Έλενα, μ' ακούς? Έλενα, Νίκος, καλή Έλενα. παιδιά. Καλά εσύ. Τι Είμαστε εδώ κάνετε, πέρα. Καλά εσύ. Ναταλία, περαστικά πολλά. Να σου πω τι να κάνεις. Πες μου. Τσάι, μια κουταλιά κουρκούμι μέσα, σε σκόνη. Μια κουταλιά τι? Κουρκούμι. Λέγεται και turmeric, σε σκόνη, να στο στείλω. Ginger και λεμόνι. Και αύριο θα είσαι καλύτερα. Okay, γιατί έχω περάσει το ίδιο. Το ξέρω, θα το πιω. Βέβαια, περάσει την είσαι προηγούμενη πολύ φορά. σεξι έτσι και Μου το στέλνουν. σύνολο και αυτή η φωνή. Θα προτιμούσα να είμαι λιγότερο και να μιλάω, αλλά μου στέλνουν Ναι. και στο Twitter διάφορες συνταγές και ευχαριστώ πάρα πολύ Ξέρω τα παιδιά. πώς Να είστε νιώθεις. καλά, παιδιά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα έχω πάρα πολύ κέφι να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα, έτσι δημιουργικά. Τι λέτε? Μαζί Εννοείται. σου. Κάνουμε τάρτα πίτσα. Θέλετε να δούμε καρτέλες με υλικά? Βέβαια, θα τα δούμε. Εγώ βέβαια θέλω να σου πω ότι τάρτα πίτσα πρώτη φορά την ακούω. Έτσι το Είναι λέμε να τη εμείς. μάθουμε, να τη πάντως. φάμε Και η και τάρτα να μας τη αρέσει και η μαγειρεύουμε. πίτσα. Οπότε Έτσι. τώρα είναι... Βέβαια. Γι' αυτό, 2 σε Πάμε 1 να να δούμε την κάνουμε. καρτούλα. Πάμε, ναι. Μακαρόνια χιβάδες με λαχανικά στο φούρνο. Όχ, λάθος τάρτα. Λάθος πειράζει, κάρτα. φτιάξουμε και Τι έγινε ρε παιδιά? Πού Να πήγε η σας πω κάρτα εγώ μας? τα Άλλη, υλικά, περιμέναμε να είδαμε. μην σας κουράζω με την καρτέλα. Ωραία, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Προλαβαίνουμε να δείξουμε την κάρτα ή να ξεκινήσουμε εμείς? Σιγά σιγά. Ωραία, να, Ξεκινάμε. Αυτό είναι. Όχι. Πάλι λάθος. Δεν μας θέλει η μέρα σήμερα. Α, να σου πω, αυτά είναι τα υλικά. Απλά έχετε λάθος τίτλο. Δεν πειράζει. Παιδιά, έχουμε λάθος Αυτά είναι τίτλο. τα υλικά Λοιπόν, μας. ξεχάστε τον τίτλο που βλέπετε. Εμείς πίτσα τάρτα κάνουμε, αλλά τα υλικά είναι αυτά ακριβώς που είναι από κάτω. Και ξεκινάω να τα λέω. Ένα μεγάλο φύλλο σφολιάτα, 2 αυγά και 1 κρόκο χτυπημένα, 200 γραμμάρια ανθότυρο, ξύσμα από ένα λεμόνι, θυμάρι φρέσκο, 20 ντοματίνια, ένα κολοκυθάκι ψιλοκομμένο, ελαιόλαδο, πίτσα τάρτα. Να το γράψαμε. και ένα σακουλάκι χιβάδες, είπαμε. Παιδιά, αυτή η Θα τους βάλουμε συνταγή μέσα θέλω χιβάδες. να μου την πείτε, γιατί μ' αρέσει αυτός ο τίτλος που διάβαζα. Κάνει όρεξη. Και έχουμε και άλλη καρτούλα. Έλα, Νικό. Λοιπόν, ένα μεγάλο φύλλο σφολιάτα, 200 γραμμάρια blue cheese, 1 κιλό κρεμμύδια, 50 γραμμάρια βούτυρο, 3 κουταλάκια της σούπας μαύρη ζάχαρη και 2 κουταλάκια της σούπας ξύδι βαλσάμικο. Γράψαμε 2 φορές το φύλλο σφολιάτα, Ναι, μάλλον, γιατί έτσι. δες τι γίνεται τώρα. Εντάξει. Θα κάνουμε 2 Είναι η μέρα τάρτες, γι' δύσκολη, αυτό. το είπαμε. Οπότε έχουμε 2 φύλλα. εντάξει, οκ. Εμείς βέβαια τώρα για να τα δείξουμε λίγο πιο συνοπτικά και έτσι εύκολα, έχουμε ένα φύλλο, θα το κόψω στα 2. Πολύ Αλλά στο ωραία. σπίτι θα έχετε 2 φύλλα και όλα τα υλικά όπως είπαμε, γιατί θα κάνουμε 2 διαφορετικές γεύσεις. Ωραία, τέλεια. Η μία είναι με τα κρεμμύδια που η μόνη δουλειά από άποψη πόση ώρα θέλεις, γιατί η μία τάρτα είναι πολύ γρήγορη, η άλλη θέλει πιο πολύ χρόνο γιατί για να καραμελώσουμε τα κρεμμύδια θέλουμε ώρα, γιατί πρέπει να τα κάνουμε σε σιγανή φωτιά, έτσι ξέρεις, και να είναι 20 λεπτό. Οπότε, έχουμε Για να μην ανάψει καώ. εδώ. Το ανοίξουμε κι άλλο. Εσύ είσαι για το φούρνο σήμερα? Εγώ είμαι φούρναρη, Θα ναι. το φτιάξεις καλά? Ελπίζω. Μπράβο. Μια χαρά. Θα ρίξεις μέσα λίγο βούτυρο, δεν χρειάζεται Ωραία. όλο, είναι πολύ. Και τι έχουμε τώρα εδώ, έχουμε κόκκινα κρεμμύδια, είναι πάρα πολύ ωραία για να τα καραμελώσουμε. Και τα έχω τσιγαρίσει Τσιγαρίσει. λίγο, για να μην... γιατί αυτό. δεν έχουμε μισή ώρα εδώ τώρα. Τέλεια. Ωραία. Και θα ρίξεις και τα κρεμμύδια μέσα και θα τα καραμελώσουμε σιγά σιγά λίγο ακόμα. Τέλεια. Αυτά ας πούμε τα έχω σουτάρει κανένα 10 λεπτό ήδη. Πώς τα καραμελώνουμε τα κρεμμύδια? Λοιπόν, είναι πολύ εύκολο, είναι τόσο νόστιμο. Όταν φτιάχνετε στο σπίτι μπέργκερ ή σε αυτή τη τάρτα ή οτιδήποτε, με στα ψάρι, με μπέργκερ, οτιδήποτε όντως, ναι. πάει. Εγώ το λατρεύω. Σε ένα σάντουιτς με τυρί και με λιαστή ντομάτα και αυτό που πάνω είναι σούπερ. Λοιπόν, Με βούτυρο. κόβουμε. Με βούτυρο το κάνουμε. Πολύ ωραίο. Άρα όπως το κάνουμε εδώ, έτσι. Ακριβώς έτσι. Εγώ γιατί ίδιο. νόμιζα ότι βάζουν Ωραία. ζάχαρη. Βάζουν μαύρη ζάχαρη. Άκου για να το πω σωστά για τον κόσμο στο σπίτι για να το καταλάβουν. Ναι. Κόβουμε τα κρεμμύδια σε ροδέλες. Λέμε 1 κιλό, λέτε είναι πάρα πολλά. Αλλά επειδή τα κρεμμύδια μαζεύονται όπως όταν τα μαγειρεύουμε, δεν είναι τόσα πολλά. Το ρίχνουμε εδώ μέσα στο τηγάνι με λίγο βούτυρο. Μετά από και ένα δεκάλεπτο σε σιγανή φωτιά που έχουν μαλακώσει ωραία τα κρεμμύδια και έχουν πάρει λίγο αυτό το χρυσό, το διάφανο χρώμα, τότε ρίχνουμε μέσα τη μαύρη ζάχαρη κατάλαβα. και σε συνδυασμό με ξύδι παλσάμικο καραμελώνει τόσο ωραία. Αυτό είναι όλο το μυστικό και θα σας το δείξουμε σε λίγο. Εσύ κάτσε εδώ. Ωραία, εγώ τέλεια κάθομαι το εδώ. πας. Άμα δεις ότι αρπάζει το κρεμμύδι, θα χαμηλώσεις λίγο την φωτιά. ένταση. Εμείς είμαστε ξεκινήσουμε εδώ εμείς, με την ναι. τάρτα μας. Θα την κόψουμε στη μέση γιατί είπαμε θα κάνουμε πιο μικρή ποσότητα. Πιο μικρή ποσότητα και θα τις δείξουμε και τις Παίρνουμε. δύο. Στο σπίτι θα ήταν καλό να έχετε αντικολλητικό χαρτί κουζίνας. Και
Θα ανάψουμε ήδη το φούρνο, λέω. Τον έχω ανάψει δηλαδή στους 180 βαθμούς. Την ετοιμάζουμε στο αντικολλητικό, λοιπόν. Ακριβώς. Ωραία. Τη βγάζουμε έτσι. Μπορείτε να φτιάξετε και μόνοι σας ζύμη. Γιατί, ξέρεις, υπάρχουν νοικοκυρές που τους αρέσει να τα κάνουν όλα. Αλλά εγώ δείχνω σήμερα κάτι που μπορείτε να το κάνετε και όταν δεν έχετε χρόνο στο Για σπίτι. πιο γρήγορα, ναι. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, βάζω λίγο γάντια για να μην... Τώρα προσπαθώ να σκεφτώ τι μπορείς να κάνεις εσύ. Μη σε απασχολεί. Εγώ θα σε βλέπω και Ή θα σε μήπως βοηθάω. θες απλά ό,τι θες. να- Αν με χρειάζεσαι. Άμα δεν με χρειάζεσαι και θες να τα κάνεις μόνη Νιώθω σου. άγχος όταν δεν σου δίνω Να κάτι μην να αγχώνεσαι κάνεις. καθόλου. Εγώ ήρθα παρεούλα και θα φάω. Έτσι, αυτό μου αρέσει, παιδιά. Η παρέα πιο στην καλό. κουζίνα είναι ό,τι καλύτερο για μένα. Είδες. Εδώ έχουμε Δύο δύο βουλάκια. αυγά. Πω, Τέλεια. ωραία, μυρίζουν αυτά. Δεν μυρίζει, Τέλειο, τέλεια. τέλειο. Θες να το χαμηλώσουμε λίγο? Τώρα θα το χαμηλώσω, ναι. Ναι, θα το βάλω στο μισό. Έτσι, για να, Έτσι. μην σαγχώνει. Λοιπόν, Δύο χτυπάμε αυγουλάκια. τα δύο αυγουλάκια. Με λίγο ανθότυρο. Όποιος δεν έχει ανθότυρο ή δεν σας αρέσει το ανθότυρο, μπορείτε να βάλετε και φέτα. Εννοείται. Φέτα, ναι. Ξέρεις, Παραλλαγές. αυτές τις Στα συνταγές τυριά, ναι, είναι εύκολο μωρέ να τα χρησιμοποιείς- αλλάζεις. Ναι, Γιατί και όχι. με αυτές τις συνταγές χρησιμοποιείς και ό,τι έχεις στο σπίτι. Ξέρεις, κάμια φορά λέω, αμάν, αυτό το υλικό δεν το έχω, πώς θα το φτιάξω. Και μετά απλά βλέπω τι έχω. Τι έχεις στο για να το ψυγείο και, φτιάξω εσύ, μετά. ναι, και τα αξιοποιείς έτσι. Λοιπόν, Πολύ καλά κάνεις. τι θέλω, λίγο θυμάρι θα μου Βεβαίως. δώσεις. Βάζουμε και λίγο θυμάρι, λίγο πιπέρι, Να βάλουμε κι άλλο, δεν φτάνει αυτό. όσο θέλεις. Εγώ βάζω λίγο ακόμα, αλλά Να ξέρεις, βάλουμε ένα δεν είναι χυμηροδιά. ανάγκη. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ το θυμάρι. Δίνει ένα πολύ ωραίο άρωμα. Όπως είναι αυτό τώρα, το στρώνουμε. Α, αυτό ήτανε, το έβαλες από πάνω. Μα παιδιά, αυτό είναι Επειδή το συνταγή. αυγό σφίγγει, έτσι, γι' αυτό, Βέβαια, γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι συνταγή και τα δύο για άτομα που δεν μαγειρεύουν ίσως τόσο πολύ, που δεν έχουν Δεν τόσο έχουν χρόνο, που δουλεύουν λένε τώρα θέλω να και κάνω θέλω να κάτι φάω. λίγο διαφορετικό, αλλά δεν Σωστά. ξέρω ακριβώς τι και... Γρήγορα και διαφορετικό. νόστιμα. Νόστιμο Ακριβώς. και πολύ γρήγορο. Αυτό είναι το κόνσεπτ εδώ. Από πάνω. Αυτό να το Και σβήσω λίγο- τελείως, νομίζω έχουν γίνει. Περίμενε. Περιμένετε. Μόλις βλέπουμε ότι έχουν γίνει τα κρεμμύδια, ρίχνουμε μέσα και λίγη μαύρη ζάχαρη. Κόλλησε από τη ζέστη από τα φώτα. Δεν πειράζει. Το ανοίξουμε με το ξύλινο κουτάλι. Μια Αλλιώς- κουταλιά της σούπας και λίγο λιγότερο. Και ελάχιστο μπαλσάμικο. Θες να κάνεις ένα βήμα πίσω. Ναι, αμέ. Γιατί Ωχ. ξέρεις, αυτή η μυρωδιά δεν είναι Τσιρτσιρίζει. ευχάριστη όταν είσαι από πάνω. Αυτό τώρα εξατμίζεται. Ναι, και Θα το μαζί. αφήσουμε άλλα 2-3 λεπτάκια και θα είναι τέλεια. Λοιπόν, Δεν είναι η κρέμα το βαλσάμικο. Όχι, όχι, είναι κανονικό. Το κανονικό. Μετά παίρνουμε και το κολοκυθάκι και φτιάχνουμε έτσι λεπτές λωρίδες, γιατί αυτή η τάρτα ψήνεται σε ούτε 1/4 στο φούρνο. Βέβαια. Στους 180 βαθμούς όπως είπαμε. Πολύ γρήγορη. Οπότε όσο πιο λεπτό κάνουμε αυτό το κολοκυθάκι και παίζουμε Τόσο το πιο ρίχνουμε εύκολα θα όπως ψηθεί και θέλουμε, εκείνο, ναι. τόσο εύκολα ψήνεται. Λοιπόν, αυτό είναι σχεδόν έτοιμο. Και για να έχει και λίγο χρώμα, γιατί τώρα όλο αυτό είναι πολύ κίτρινο. Θες ντοματούλα. Έτσι. Αυτή. Ναι, θέλω Αυτή. και τα δύο. Α, τέλεια. Λοιπόν, ντοματίνια τα κόβετε σε φέτες ή σε μισά και τα βάζετε και αυτά από πάνω. Και όποιος θέλει να είναι λίγο πιο πικάντικο, λέει μου είναι πολύ γλυκό αυτό όλο το πράγμα, μπορεί να βάλει και λίγες λιαστές ντομάτες. Λιαστή ντομάτα, ναι. Η λιαστή ντομάτα είναι λίγο πιο πικάντικη. Βέβαια, ή σ' αρέσει πολύ ή δεν σ' αρέσει. Αυτό είναι αλήθεια. Εμένα, Συμφωνείς? εγώ δεν την τρώω, αλλά εντάξει. Υπάρχει κόσμος που τους αρέσει πάρα πολύ. Όχι, Πάμε να συγγνώμη, περάσουμε δεν και στη ξέρω τι δεν δεύτερη. την τρως. Δεν πειράζει. Ωραία. Έχουμε τελειώσει με αυτήν. Για να γυαλίσει και όμορφα, πασπαλίζουμε λίγο τον τις κρόκο. άκρες με κρόκο και βάζουμε τη τάρτα μας στο φούρνο στους 180 βαθμούς για κανένα τέταρτο. Έτοιμη. Πανέλη, Πρώτη. το έχω κάνει σούπερ. Μέσα σε 2 Καλά, λεπτά την είσαι ετοιμάσαμε. ο καλύτερος, έτσι. Πω. Μπράβο. Περιμένουμε καθόλου να Ξέρετε κρυώσουν τι? τα κρεμμύδια, τα βάζουμε Τα κατευθείαν. βάζεις όπως είναι ζεστά, δεν κατευθείαν, υπάρχει όπως πρόβλημα. είναι. Μακάρι να μπορούσα να σας έχω στο σπίτι καμιά φορά να μαγειρεύουμε μαζί. Να το κανονίσουμε. Μας καλέσεις. Και τώρα τι κάνουμε, θα το κανονίσουμε. Έχουμε απλώσει εδώ τα κρεμμύδια από πάνω και παίρνουμε blue cheese που, παιδιά, πιστέψτε με, δεν μ' αρέσει το blue cheese ομό. Αλλά όταν Ψημένο, ψήνεται και γίνεται όλο αυτό, καραμελώνει μαζί με τα κρεμμύδια. Αυτό που έχει είναι μέσα απλά τι είναι, το θαύμα. μπλε?
Είναι το... Δεν θα σου πω τι είναι, γιατί ακούγεται λίγο άσχημο. Ξεκινάει με μη. Α, και τελειώνει σε λα. Αλλά, παιδιά, Το βρήκες! Πόσα γράμματα είναι, ξέρεις. Αλλάζουμε. λοιπόν, παιδιά, αυτό... Ναι, είναι αυτό το τυρί, Πρέπει λοιπόν. απλά να μας πιστέψετε, Ούτε γιατί εγώ το είναι συμπαθώ. τόσο νόστιμο. Όταν, κοίτα, και έρχονται φίλοι σπίτι μου, λένε Ναι. τι είναι αυτό που έχεις φτιάξει. Και λέω, μη μιλάτε, καθίστε, τρώτε και μετά θα μιλάτε. Νομίζω Πες το- όμως τα προτερήματα. Το blue cheese είναι και πολύ οικονομικό. Ναι. Είναι οικονομικό, Είναι είναι, πολύ τόσο οικονομικό, νόστιμο. Με ένα ποτήρι κόκκινο κρασί το βράδυ, αυτό δεν θέλετε σήμερα. Εγώ τουλάχιστον αυτό θα ήθελα. Όπως είναι στο φούρνο και Έτοιμες. τα δύο. Λοιπόν, θες να βγάλουμε τα έτοιμα. Ναι, βέβαια. Για να δω μήπως καίει. Ω. Λίγο καίει. Δεν πειράζει. Θέλεις το Α, εσύ πιατάκι. είσαι Σούπερμαν. Ω, Λοιπόν, έλα να δεις τι θα κάνουμε. Αυτό είναι. Τσακ. Είδες τι καλή. Και η δεύτερη, Έλα εδώ. που δεν Εδώ έχει στο έχω. λιαστεί ντομάτα, έχει μόνο Αυτό ντοματίνια. είναι. Καλά, Αυτά εντάξει, είναι η για παιδιά δεν σας για υπάρχει. σήμερα. Και Πάρα πόσο πολύ απλή και πόσο ωραία. εύκολη. Και είναι και ωραία όταν Και έχεις τραγανή παρέα. φαίνεται. Θα την κόψουμε τώρα να τη φάμε. Τις βλέπετε. Όσο είδατε, είδατε. Γιατί τώρα θα Ναταλία. τις φάμε. Σου φέρουμε να φας. Ευχαριστούμε Σου πολύ, φέρνω να Έστερ φας. μου. Εγώ ευχαριστώ, Φέρτε μου παιδιά. να φάω για να